Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του vlog μου, στη σειρά από βίντεο που κάνω σχετικά με τον προγραμματισμό. Προτού ξεκινήσω, οφείλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για ακόμα μια φορά στα άτομα που βλέπουν τα βίντεό μου, που κάνουν like, που κάνουν κάποιο σχόλιο, που μου δίνουν κίνητρο να ξεκινήσω, να συνεχίσω. Χωρίς αυτούς, το πιο πιθανό είναι ότι θα είχα σταματήσει να κάνω τα συγκεκριμένα βίντεο. Το σημερινό βίντεο, στο σημερινό μάλλον βίντεο, θέλω να δώσω μια απάντηση ή για την ακρίβεια να καταθέσω τη δική μου γνώμη πάνω σε ένα ερώτημα που πιστεύω ότι έχει πολλοί κόσμος. Και το ερώτημα είναι συγκεκριμένο. Είναι απαραίτητο να κάνω κάποιο μεταπτυχιακό για να βρω δουλειά ως προγραμματιστής? Το ερώτημα αυτό μου έγινε σε προηγούμενο βίντεο, είχα δώσει μια απάντηση εκεί γραπτός, αλλά θεώρησα ότι θα ήταν ενδιαφέρον να κάνω ένα βίντεο, ώστε να αναπτύξω λίγο το θέμα λίγο παραπάνω. Προτού ξεκινήσω και πω την άποψή μου, να κάνω καταρχάς ένα disclaimer. Ας το πούμε έτσι τουλάχιστον. Τρέφω μεγάλη εκτίμηση για τα άτομα που έχουν κάνει κάποιο μεταπτυχιακό. Το θεωρώ δύσκολο. Από πολλές απόψεις, ακόμα και δηλαδή και το πιο απλό να πούμε ότι κάποιος ο οποίος έχει σπουδάσει π.χ. 4 χρόνια και έχει μετά τη θέληση, την υπομονή να συνεχίσει τις σπουδές του, πολύ πιθανόν σε κάτι ακόμα πιο δύσκολο, πραγματικά είναι αξιέπαινο. Γενικά άλλωστε είμαι πολύ υπέρ της εκπαίδευσης, θεωρώ ότι βοηθάει έναν άνθρωπο γενικότερα στη ζωή του, όχι μόνο επαγγελματικά, οπότε δεν είναι εκεί το θέμα. Δεν είναι δηλαδή, δεν θέλω να δώσω απάντηση γενικά στο ερώτημα αν σου προσφέρει κάτι ένα μεταπτυχιακό. Σίγουρα σου προσφέρει, αυτό είναι σίγουρο. Το ερώτημα είναι αν είναι απαραίτητο για να βρεις δουλειά σαν προγραμματιστής. Θεωρώ ότι υπάρχουν τρεις περιπτώσεις εδώ. Η πρώτη περίπτωση είναι άτομα τα οποία έχουν ήδη κάποιο πτυχίο πληροφορικής. Είτε από κάποιο πανεπιστήμιο, είτε από κάποιο πρώην ΤΕΙ, είτε από κάποιο ΙΕΚ, είτε από κάποιο ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Σε αυτή την περίπτωση η απάντηση είναι κατηγορηματικά όχι, δεν είναι απαραίτητο να κάνεις κάποιο μεταπτυχιακό για να βρεις δουλειά σαν προγραμματιστής. Το τονίζω και ακόμα μια φορά. Ίσως να διευκολύνει λίγο την αναζήτησή σου, γιατί προφανώς θα το βάλεις στο βιογραφικό σου και στο LinkedIn και άρα θα προσελκύσει ίσως περισσότερες εταιρείες και ίσως, εφόσον το διαχειριστείς κιόλας κατάλληλα, με αυτοπεποίθηση κτλ, ίσως να μπορέσεις να διεκδικήσεις ένα καλύτερο μισθό, ένα καλύτερο αρχικό μισθό. Έχω κάνει ένα σχετικό βίντεο, το ακριβώς προηγούμενο βίντεο ήταν πάνω σε αυτό το ζήτημα. Και πάλι όμως, αφορά τον πρώτο μισθό, εφόσον έχεις την αυτοπεποίθηση να διεκδικήσεις αυτόν τον καλύτερο μισθό και δεν έχει να κάνει με το μισθό που θα παίρνεις π.χ. μετά από 5 χρόνια που θα είσαι προγραμματιστής. Εκεί πιστεύω, είμαι σίγουρος δηλαδή ότι δεν παίζει ρόλο στο μισθό σου πλέον. Σε σχέση με κάποιον που μπορεί να έχει ή που δεν έχει μεταπτυχιακό. Η δεύτερη περίπτωση είναι άτομα τα οποία έχουν σπουδάσει, έχουν κάποιο πτυχίο από σχολή που δεν έχει σχέση με την πληροφορική. Είτε είναι φιλόλογοι, είτε είναι ψυχολόγοι, είτε είναι γιατροί, είτε είναι μαθηματικοί, είτε είναι οικονομολόγοι, είτε είναι γυμναστές από ΤΕΦΑ, οτιδήποτε. Και νομίζω υπάρχουν πολλά άτομα τέτοια που μπορεί να έχουν ακούσει κιόλας ότι υπάρχει ζήτηση και καλές συνθήκες στον κλάδο του προγραμματισμού και να ενδιαφέρονται να κάνουν το άλμα σε αυτή την επιστήμη. Σε αυτή την περίπτωση θεωρώ οι επιλογές είναι επί της ουσίας τρεις. Η πρώτη είναι να κάνεις κάποιο μεταπτυχιακό που απευθύνεται σε άτομα τέτοια, δηλαδή άτομα που έχουν τελειώσει μια σχολή άσχετη με την πληροφορική. Εγώ προσωπικά γνωρίζω δύο τέτοια μεταπτυχιακά, σίγουρα θα υπάρχουν κι άλλα. Τα δύο αυτά που γνωρίζω, θα αφήσω και link στην περιγραφή, είναι το πρώτο είναι του Πανεπιστημίου Πειραιός και το άλλο είναι του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, του πρώην ΤΕΙ Αθήνας. Δεν γνωρίζω ακριβώς το επίπεδο των μεταπτυχιακών αυτών, ξέρω όμως άτομο που έχει κάνει το μεταπτυχιακό του Πανεπιστημίου Πειραιός
και ήταν ευχαριστημένος. Φυσικά, θα πρέπει να το ψάξετε λίγο παραπάνω για να δείτε αν είναι κάτι που σας ενδιαφέρει. Και το λέω αυτό σε σύγκριση με τη δεύτερη επιλογή, η οποία είναι να κάνεις κάποιο bootcamp. Δεν θέλω να αναφέρω συγκεκριμένα κάποιο, προφανώς αυτά είναι, όπως νομίζω, όλα ιδιωτικά, οπότε δεν θέλω να φανεί ότι κάνω διαφήμιση. Εγώ προσωπικά, λίγο να το ψάξει κανείς και στο LinkedIn μου, αλλά και σε προηγούμενο βίντεο που έχω κάνει, παλαιότερο βίντεο, έχω κάνει κάποιο bootcamp, παρά το γεγονός ότι είχα τελειώσει στο ΤΕΙ Αθήνας, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία τέλος πάντων. Το ζήτημα είναι ότι μπορεί κάποιος να ρωτήσει εδώ πέρα τι προτείνω, μεταπτυχιακό ή bootcamp. Δεν είναι της παρούσης, δεν είναι για αυτό το βίντεο το ερώτημα αυτό. Πάντως, εν συντομία να πω ότι εφόσον κάποιος έχει το χρόνο να διαθέσει, γιατί αυτά που ανέφερα για παράδειγμα είναι το ένα του Πανεπιστημίου Πειραιώς, αν δεν κάνω λάθος είναι 2 χρόνια, του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής είναι 1,5, είναι 3 εξάμηνα, εφόσον έχεις το χρόνο να τον διαθέσεις, εγώ θα πρότεινα μεταπτυχιακό. Γιατί πιστεύω θα σου δώσει πιο γενικές γνώσεις, θα σου κάνει μια ίσως πιο σωστή εισαγωγή στην επιστήμη της πληροφορικής. Το bootcamp, τα bootcamp γενικά, στόχο έχουν συγκεκριμένο στόχο, έχουν στόχο να σου βρουν δουλειά σαν προγραμματιστή, σαν προγραμματιστής. Οπότε είναι, θεωρώ, άλλη και η ύλη, είναι άλλο πράγμα. Από άποψη κόστους, αυτό καλό είναι να το ψάξετε, από όσο είδα όμως, πάνω κάτω είναι τα ίδια. Όσο και αν φαίνεται περίεργο ίσως αυτό. Έτσι. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι της παρούσης, επαναλαμβάνω. Η τρίτη επιλογή είναι να μην κάνεις τίποτα. Να μην σπουδάσεις δηλαδή. Να παρακολουθήσεις ενδεχομένως κάποια courses, είτε στο Udemy, είτε στο Pluralsight ή κάπου αλλού, ή στο YouTube, απλά, αν δεν θέλεις πραγματικά να ξοδέψεις τίποτα. Να παρακολουθήσεις κάποια, να διαβάσεις μάλλον κάποιο tutorials, να διαβάσεις κάποιο βιβλίο πάνω σε μια γλώσσα που σε ενδιαφέρει, να κάνεις κάποιο project, να τα αναφέρεις όλα αυτά στο βιογραφικό σου και να περιμένεις μπας και σε προσεγγίσει κάποια εταιρεία. Δεν είναι απίθανο, δεν το θεωρώ απίθανο, το να σε προσεγγίσει κάποια εταιρεία μόνο με αυτά, δεδομένης και της ζήτησης που υπάρχει. Εμένα πιο δύσκολο μου φαίνεται κάποιος να έχει τη θέληση και την υπομονή να γίνει ουσιαστικά αυτοδίδακτος. Δηλαδή, θεωρώ πολύ πιθανό να ξεκινήσεις και μετά από λίγες μέρες να το παρατήσεις, να μην έχει συνέχεια. Ενώ μια σχολή θα σε βάλει σε μια σειρά, πιστεύω, θα έχεις ξοδέψει και κάποια χρήματα, οπότε εκεί είναι πιο πιθανό να το ολοκληρώσεις το όλο εγχείρημα. Αλλά οφείλω να το αναφέρω. Δεν θα το πρότεινα προσωπικά. Εγώ θα πρότεινα κάποια από τις άλλες δύο επιλογές προσωπικά. Η τρίτη περίπτωση είναι άτομα τα οποία δεν έχουν κάποιο πτυχίο, είτε γιατί δεν περάσανε σε κάποια σχολή με τις Πανελλήνιες, είτε γιατί περάσανε αλλά το παράτησαν, είτε, για τον οποιονδήποτε λόγο. Εδώ οι επιλογές είναι, θεωρώ, οι εξής. Η πρώτη τάξη είναι να δώσει κάποιες Πανελλήνιες ξανά, ή τέλος πάντων να δώσει Πανελλήνιες και να περάσει σε κάποια σχολή και να πάει να σπουδάσει κανονικά. Ειδικά αν δεν σε έχουν πάρει και τα χρόνια, αν κάποιος ή κάποια είναι 22 χρονών, λέω π.χ., δεν έγινε και τίποτα. Στα 26 σου τα έχεις τελειώσει, στα 27 αν υποθέσουμε θα δώσει και τις Πανελλήνιες πρώτα. Μια χαρά. Πολλοί κόσμος ξεκινάει και βρίσκει την πρώτη δουλειά στα 27. Δεν θα είναι κάτι το περίεργο, ας πούμε. Ακόμα και σε μεγαλύτερη ηλικία θεωρώ ότι είναι εφικτό. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει στην πραγματικότητα κάποιο συγκεκριμένο όριο. Είναι θέμα θέλησης στην πραγματικότητα, έτσι. Η δεύτερη επιλογή είναι κάποιο ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Εδώ προφανώς γλιτώνεις τις Πανελλήνιες. Αν δεν κάνω λάθος αυτά, τουλάχιστον αυτό που έχω υπόψη μου, δεν θέλω όμως να το αναφέρω, είναι 3 χρόνια και όχι 4 χρόνια, οπότε γλιτώνεις χρόνο και από εκεί. Ξέρω άτομα που έχουν τελειώσει προφανώς κάποιο ιδιωτικό πανεπιστήμιο και έχουν βρει δουλειά, οπότε γίνεται, έχουν βρει δουλειά σαν προγραμματιστές, πάντα μιλάμε έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε, οπότε γίνεται, οπότε είναι και αυτό μια επιλογή.
Δεν νομίζω, να πω την αλήθεια, δεν το έχω ψάξει και ιδιαίτερα, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχουν μεταπτυχιακά που είναι για τέτοια άτομα, γιατί δεν θα ήταν άλλος και όρος εδώ που τα λέμε. Φυσικά υπάρχει επιλογή κάποιου bootcamp. Και τελευταία είναι η επιλογή που είπα και πριν, δηλαδή κάποιος να γίνει αυτοδίδακτος. Εμένα προσωπικά μου φαίνεται λίγο δύσκολο, λίγο δύσκολη αυτή η τελευταία επιλογή. Επαναλαμβάνω, όχι γιατί δεν θεωρώ ότι μπορεί να έχει επιτυχία από άποψη ότι δεν πρόκειται να σε καλέσει κάποια εταιρεία. Σίγουρα θα έχεις λιγότερες ευκαιρίες από κάποιον που έχει κάποιο πτυχίο, αυτό δεν το συζητάμε. Όσο από την άποψη ότι εγώ προσωπικά, το λέω ειλικρινά, δεν θα είχα την υπομονή να κάνω κάτι τέτοιο μόνος μου. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ελπίζω να κάλυψα όλες τις περιπτώσεις. Επειδή είναι ένα ερώτημα το οποίο πιστεύω έχει πάρα πολλοί κόσμος, που ανήκει και στις τρεις αυτές κατηγορίες, θα χαιρόμουν πάρα πολύ να κάνετε κάποια σχόλια πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα, να καταθέσετε δηλαδή την άποψή σας και εσείς, γιατί πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Ειδικά αν κάποιος έχει κάνει κάποια από αυτά τα μεταπτυχιακά ή κάποιο bootcamp ή οτιδήποτε, θα ήταν σίγουρα πάρα πολύ χρήσιμο να μας πει την άποψή του ή την άποψή της. Από εκεί και πέρα, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like. Αν δεν σας άρεσε το βίντεο, όπως έχω ξαναπεί, κάντε like. Subscribe όσοι δεν έχετε κάνει. Εάν ξέρετε κάποιο άτομο που πιστεύετε ότι μπορεί να βοηθηθεί μέσω από αυτά τα βίντεο ή το συγκεκριμένο βίντεο, θα μου ήταν πάρα πολύ ευχάριστο να το κοινοποιήσετε. Έτσι. Και θα τα πούμε σύντομα σε επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ και πάλι. Τα λέμε. Γεια χαρά.